Καταπληκτική εκδήλωση στο Περιστέρι. Είναι ιαπωνικό φεστιβάλ. Από φαγητά, σούσι και όχι μόνον, μέχρι αυτά τα υπέροχα κομψοτεχνήματα, αριστουργήματα τα οποία γίνονται. Δεν θα πω περισσότερο εγώ. Η Ιωάννα Ευουτσή θα μας ξεναγήσει μαζί με τον καλεσμένο της. Καλημέρα. Καλημέρα Νίκο, βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή όχι στο εκθεσιακό κέντρο Περιστερίου. Εγώ θα πω ότι βρίσκομαι στο Τόκιο, στην Ιαπωνία, στην πρωτεύουσα της Ιαπωνίας και βλέπω έτσι πάρα πολύ ωραία πράγματα, την κουλτούρα της Ιαπωνίας, έτσι πράγματα ιδιαίτερα τα οποία δεν τα βλέπουμε συχνά εμείς εδώ στην Αθήνα. Κάποιοι λάτρεις βέβαια τα προτιμούν ακόμα και εδώ. Δίπλα μου έχω τον κύριο Κωνσταντίνο Μωραήτη. Είναι ο διοργανωτής. Γεια σας κύριε Μωραήτη. Για να μας μιλήσει για το τι συμβαίνει εδώ. Γεια σας, καλησπέρα σας. Καλώς ήρθατε στο Japan Festival 2025. Εδώ πέρα έχουμε στήσει μια μεγάλη γιορτή της Ιαπωνίας. Είμαστε εδώ για να γιορτάσουμε για όλη την οικογένεια, να παρέχουμε μια διαδραστική εμπειρία, στην οποία περιέχει τα πάντα από εμπορικές εκθέσεις, εικαστικές εκθέσεις, κιμονό, ιαπωνικά φαγητά, μέχρι και workshops τα οποία μπορεί οι κυρίες και οι κύριοι που βλέπουμε και είναι από την Ιαπωνία έχουν έρθει από την Ιαπωνία ή είναι Ιαπωνέζοι μετανάστες στην χώρα μας? Δηλαδή η Ιαπωνική παροικία της Ελλάδας. Και τα δύο. Κυρίως το δεύτερο, υπάρχουν πάρα πολλοί Ιάπωνες οι οποίοι ζουν στην Ελλάδα και συμμετέχουν και στη διοργάνωση του φεστιβάλ. Παράλληλα, υπάρχει και η δραστηριότητα που επισκέπτες τόσο από το Λονδίνο όσο και από την Ασία γενικότερα και από την Ιαπωνία μας επισκέπτονται, καθώς είναι η 4η χρονιά που γίνεται το φεστιβάλ και κάθε φορά φροντίζουμε να μεγαλώσει και να κάνουμε μεγάλες συνεργασίες ακόμα και με μουσεία της Καλά, φυσικά τα αγαπημένα πιτσιρίκια τα κινούμενα σχέδια όμως. Ο Πίκατσου και τα Πόκεμον είναι στην τιμητική τους για τα πιτσιρίκια. Η μεγαλύτερη μάλλον Νίκο, για έχει απίστευτο κόσμο. Ναι, πολύ έχει απίστευτο κόσμο από το πρωί. Εγώ δεν το πίστευα όταν ήρθα εδώ ότι από το πρωί θα έχει τόσο πολύ κόσμο. Μεγάλοι, μικροί, παιδιά. Όποιος επιθυμεί μπορεί να έρθει εδώ, να πούμε λίγο τα ωράρια και μετά να δείξουμε τα φαγητά γιατί πεινάσαμε λίγο. Τα ωράρια είναι σήμερα και αύριο από τις 10 το πρωί μέχρι τις 10 το βράδυ και έχουμε καθ' όλη τη διάρκεια τόσο ομιλίες όσο workshops και δραστηριότητες. Πολύ ωραία. Και τι μπορούμε να βρούμε εδώ από φαγητό, από ιαπωνική κουζίνα? Μπορείτε να βρείτε γιακισόμπα, noodles ουσιαστικά, γιακιτόρι, καλαμάκια, κοτόπουλο με σάλτσα. Μπορείτε να βρείτε διάφορα είδη σούσι εδώ πέρα να δοκιμάσετε, μότσι και διάφορα γλυκίσματα ιαπωνικά να δοκιμάσουν τόσο παιδιά όσο και μεγάλοι. Να πούμε ότι όλος και περισσότερος κόσμος στρέφεται προς την ιαπωνική κουζίνα. Έχει γίνει πολύ της μόδας. Ναι, οι Έλληνες το αγάπησαν το σούσι. Και όχι μόνο, και τα καταπληκτικά ζυμαρικά. Τα noodles. Και ακριβώς τα noodles με βάση βασικό συστατικό το λάχανο, τη γαρίδα. Τι άλλο μπορούμε να βρούμε εδώ έτσι ιδιαίτερο? Το πολύ ιδιαίτερο που μπορείτε να βρείτε εδώ πέρα είναι τα workshops μας. Οι διαφορετικές δυνατότητες οι οποίες παρέχουν. Μέσα σε αυτά μπορείτε να βρείτε και τη δημιουργία των σούσι στο κομμάτι αυτό, αλλά παράλληλα και από θέμα φαγητού. Το κομμάτι του γιακιτόρι είναι η δίκευση, καθώς η σάλτσα η οποία υπάρχει εκθιάζει το ίδιο το κοτόπουλο και είναι μια παραδοσιακή συνταγή, η οποία είναι street food στην Ιαπωνία. Τα φτιάξετε πολλές μερίδες? Φτιάχνουμε συνεχώς, το βλέπετε. Αλλά αυτά που βλέπουμε, παιδιά. Ασταμάτητα μέχρι αύριο το βράδυ. Παιδιά, καλή όρεξη. Μέχρι Ευχαριστούμε. αύριο το Καλή βράδυ, διασκέδαση. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Πολύς ο κόσμος, πάρα πολύς ο κόσμος και πολύ ιδιαίτερη και υγιεινή η ιαπωνική κουζίνα, όπως και η κινέζικη κτλ. Όχι, δεν έρχομαι σε σένα. Τα δικά σου θα τα πει σε λίγο. Ναι. Διότι